Mimi. Aç görüntü de gör. Oba, είναι γρήγορο. Είναι πιο γρήγορο από εμένα. Είναι πιο γρήγορο από εμένα. Ördek familyası. Μπαμπά. Μπαμπά, Ekmek atmayın είναι onlara. πιο γρήγορο από Çocuklar εμένα. boğuluyor. Όχι. Είναι πιο γρήγορο. Είναι ρε μπαμπά, μα πετάξει δεν σε φτιάξει. Αυτό πετάει. Δεν πετάς. Neredesin sen? Gelsene burası güzel. Πέσανε. Bence de özledin. Ama bana πέσανε. Sarı papatya. Çok güzel olmuş.